En ονόματα του Παντελεήμονος και του Φερισπλάχνου. En ονόματα του Αλλά, του Παντελεήμονος και του Φερισπλάχνου. Το Ραμαζάν είναι ο μήνας της λατρείας και της εργασίας. Αυτός είναι ο τίτλος της σημερινής μας, του σημερινού μας κηρύγματος της Παρασκευής. Η δόξα ανήκει στον Αλλά, τον Κύριο του Σύμπαντος που είπε στο ερώτο βιβλίο, «Ω εσείς που πιστεύετε, η νηστεία είναι υποχρεωτική για σας όπως υποχρεωτική ήταν και εκείνος και για εκείνους που έχουν έρθει πριν από σας, για να γίνετε ενάρετοι. Μαρτυρώ ότι δεν υπάρχει άλλος Θεός παρά μονάχα ο Αλλά και μαρτυρώ επίσης ότι ο προφήτης ο Μουχάμεντ είναι ο δόλος του και οι προφήτες του και είναι απεσταλμένος του. Ο προφήτης την ειρήνη και την ευλογία του Αλλά να έχει είπε «Όποιος νηστεύει το Ραμαζάν με πίστη και πράττει το καλό έργο, ο Αλλά θα το συγχωρήσει όλες του τις αμαρτίες. Ο Αλλά έχει δώσει στους δούλους του πολλές καλές εύνοιες σε ευλογημένες εποχές, όπου και η ανταμοιβή από τον Αλλά θα είναι διπλάσια σε αυτές τις μέρες. Ο προφήτης την ευλογία του Αλλά να έχει, είπε, ο Αλλά έχει καλές εποχές του χρόνου. Αν πετύχει κανείς από εσάς αυτές τις καλές εποχές, δεν θα ταλαιπωρηθεί ποτέ ξανά. Το Ραμαζάν θεωρείται μία από αυτές τις καλές εποχές. Είναι ο καλύτερος μήνας και οι μέρες του είναι οι καλύτερες μέρες και οι πιο ευλογημένες. Ο προφήτης την ευρύνη και την ευλογία του Αλλά να έχει πάντα χαιρότανε για τον ερχομό του μενός αυτού, επίσης η συντροφή του. Ο Αμπου Χουρέιρα αφηγήθηκε ότι ο προφήτης είπε «Σας ήρθε ο ευλογημένος μήνας που σας επιβάλλει ο Αλλά να τον εστεύετε. Είναι ο μήνας που ανοίγονται οι πύλες των ουρανών και κλείνονται, σφραγίζονται δηλαδή, οι πύλες της κόλασης. Αλλά συνδύνονται οι σατανάδες και περιέχει μία νύχτα που θεωρείται μία από τις καλύτερες νύχτες. Είναι μία νύχτα που είναι καλύτερα από χίλιες νύχτες. Είναι η Λέιλα τουλ Κάντρ. Όποιος στηρείται το καλό του μήνους αυτού θα στηρηθεί κάτι πολύτιμο». Έτσι είπε ο προφήτης. Οι σύντροφοι του προφήτη πάντα παρακαλούσαν τον Αλλά να τους δώσει την δυνατότητα να παραμένουν στη ζωή μέχρι να ανεστύψουν το μένα του Ραμαζανίου και να τους καθοδηγήσει στο να κάνουν καλές πράξεις. Ο Ιμπν Ράτζαμπ είπε «Πολλοί ευσεβείς πιστοί καλούσαν πάντα τον Αλλά για 6 μήνες με σκοπό να του δώσει τη δυνατότητα να ανεστέψουν το Ραμαζάνι και 6 μήνες μετά παρακαλούσαν επίσης για να δεχτεί την νηστεία τους». Δηλαδή την νηστεία που κάνουν το μήνα αυτό. Ο Γιάχια Ιμπν Καθήρ είπε «Τις παρακλήσεις των πιστών ανθρώπων για το μήνα αυτού, αναφέρει δηλαδή, είπαν, έλεγαν, «Θεέ μας, παρέδωσέ μας αυτό το μήνα και παρέδωσέ τον σε εμάς και δείξω τον από εμάς». Δηλαδή να δεχτεί ο Θεός την νηστεία του μηνός αυτού από αυτούς. Ο Τζάμπερ Ιμπν Αμπντουλά αφηγήθηκε ότι ο προφήτης την ειρήνη και την ευλογία του Αλλά να έχει, είπε, καθώς ανέβηκε δηλαδή τα σκαλοπάτια του άμβωνα, όταν πάτησε ο προφήτης το πρώτο σκαλοπάτι είπε «Αμήν». Και όταν πάτησε το δεύτερο σκαλοπάτι είπε «Αμήν» και έκανε το ίδιο πατώντας και το τρίτο σκαλοπάτι. Τότε τον ρώτησαν οι συντροφοί του, ο προφήτη του Αλλά, «Σε ακούσαμε να πεις 3 φορές αμήν». Αμέσως απάντησε ο προφήτης, ήρθε ο Γαβρίλης και μου είπε «Βασανίζεται εκείνος που θα περάσει τον μήνα Ραμαζάν χωρίς
να του συγχωρωθούν όλες οι αμαρτίες του. Και εγώ του είπα αμήν. Με την ευκαιρία του ερχομού του μενούς αυτού πρέπει να μιμηθούμε τις πράξεις του προφήτη και των συντρόφων του. Πρέπει ο άνθρωπος να έχει μέσα του τις καλές πράξεις και να τις έχει μέσα στο δικό του υποσυνείδητο, διότι ο προφήτης είπε όλες οι καλές πράξεις γίνονται με βάση την νίγια, δηλαδή το υποσυνείδητο του ανθρώπου, την νίγια του. Γι' αυτό όποιος η νίγια του είναι να αφαισιωθεί στον Αλλά και στον απεσταλμένο του, τότε η νίγια του θα είναι προς τον Αλλά και τον απεσταλμένο. Και όπως η αφοσίωσή του γίνεται για τη ζωή ή για τη μία γυναίκα, τότε η επιθυμία του θα είναι προς εκεί. Δηλαδή η αφοσίωσή του θα είναι στη ζωή και στις γυναίκες. Ο Αμπού Χουρέιρα αφηγήθηκε ότι ο προφήτης του Αλλά είπε, ο Αλλά είπε, ο άνθρωπος έχει την ευθύνη για των πράξεών του, εκτός από την νηστεία, διότι γίνεται για χάρη του Αλλά και ο Αλλά ανταμεύει τον άνθρωπο για την νηστεία αυτή. Γιατί είναι κάτι μυστικό που γίνεται ανάμεσα στον Αλλά και τον άνθρωπο. Πρέπει όμως ο Μουσουλμάνος να κάνει καλές πράξεις και να τηρήσει ο άνθρωπος όλα αυτά που συνέστηνε ο προφήτης, όπως να κάνει να κάνουν οι άνθρωποι γρήγορα εφτάρ, δηλαδή όταν τελειώνει η νηστεία την ημέρα εκεί, να κάνει και εφτάρ και να καθυστερήσει το σεχόρ του, γιατί αυτό είναι μια ευλογία, όπως είσαι ο προφήτης. Είπε η όμμα, ο προφήτης δηλαδή είπε, η όμμα μου ζει πάντα σε καλό εφόσον κάνουν εφτάρ γρήγορα και καθυστερούν το σεχόρ τους. Πρέπει να μην σπαταλήσουμε το φαΐ, το ποτό, είπε ο προφήτης, είπε, ο Αλλάχ είπε στο Κοράνι, να τρώτε και να πίνετε και να μην κάνετε σπατάλι, διότι ο Αλλάχ δεν αγαπάει το σπάταλος. Είπε ο προφήτης, το χειρότερο που κάνει ένας άνθρωπος είναι να γεμίσει την κοιλιά του με τροφή. Αν είναι ανάγκη, τότε να τρώει ο άνθρωπος όσο χρειάζεται, και να κάνει το ένα τρίτο. Ένα τρίτο για τροφή, ένα τρίτο για το ποτό και ένα άλλο τρίτο για την αναπνοή του. Το καλύτερο είναι να κατανοήσουν και να αισθάνονται οι πλούσιοι τις ανάγκες των φτωχών κατά το μήνα αυτού. Το Ραμαζάν είναι ο μήνας της γενναιοδορίας και των καλών πράξεων. Είναι ο μήνας του ήλιος, της ιδιότητας και της καλής αντιμετώπισης των ορφανών, των φτωχών, των χειρών και της αλληλεγγύης. Είναι ο μήνας που γίνονται καλές πράξεις που χαροποιούν τους φτωχούς ανθρώπους. Αυτό έκανε επίσης ο προφήτης. Την ειρήνη και την ευλογία του Αλλά να έχει. Έτσι όπως αφηγήθηκε ο Αμπάς, την ευλογία του Αλλά να έχει, και λέγοντας ο προφήτης ήταν ο πιο γενναιόδωρος άνθρωπος και ήταν ακόμα πιο γενναιόδωρος το μήνα του Ραμαζανιού, όταν συναντούσε τον Γαβριήλ, συναντούσε τον μήνα του Ραμαζανιού κάθε νύχτα για να μελετήσει μαζί, να μελετήσουν μαζί το Κοράνι. Ο προφήτης ήταν ο πιο γενναιόδωρος από όλους. Πρέπει ο Μουσουλμάνος να νοιάζεται να κάνει περισσότερες καλές πράξεις της λατρείας, δηλαδή το όπως η ανάγνωση του Κορανίου, ο συλλογισμός του νοήματος και του νοήματος δηλαδή του Κορανίου, και να κάνει και νυχτερινή προσευχή. Ο προφήτης είπε, όποιος τακτικά κάνει προσευχές τακτικά κατά τη διάρκεια της νύχτας, κατά τη διάρκεια δηλαδή του μενός αυτού, μη πίστη και προσδοκία της ανταμοιβής του Αλλά, θα το συγχωρωθούν οι προηγούμενες και οι επόμενες αμαρτίες του. Η Άισα αφηγήθηκε ότι ο προφήτης του Αλλά βγήκε μία νύχτα για να προσευχηθεί. Και προσευχήθηκαν μαζί του η συντροφή του. Και έκανα αυτό και τη δεύτερη μέρα, και τη δεύτερη μέρα κουβεντίασαν η συντροφή του αυτή την πράξη. Και προσευχήθηκαν μαζί του, έκανε και τρίτη μέρα. Την τέταρτη μέρα όμως ο προφήτης έρθε τη χραυγή,
λέγοντας στους συντρόφους του, δεν ήθελα να το κάνω τακτικά για να μην σας επιβληθεί και να μην μπορέσετε μετά να ανταποκριθείτε. Κατά τη διάρκεια της κυριαρχίας του Όμαρ, Ιμνου Αλ-Χατάμπ, την ευλογία του Αλλάχ να έχει, θεώρησε καλύτερα να υιοθετήσουν οι μουσουλμάνοι μία αναγνώση του Κουρανίου, δηλαδή του Αμπτουρραχμάν Ιμνου Αμπτού. Αφηγήθηκε δηλαδή ότι βγήκε ο Όμαρ κατά τη νύχτα, μια νύχτα κατά τη διάρκεια του Ραμαζανίου και πήγε μαζί με τον Όμαρ Ιμνου Αλ-Χατάμπ στο τζαμί. Εκεί οι άνθρωποι ήταν διάσπαρτοι. Ένας άντρας προσευχόταν με μια ομάδα και ένας άλλος έκανε το ίδιο και θεωρούσε ο Όμαρ Ιμνου Αλ-Χατάμπ να κάνει ή να μαζέψει τους ανθρώπους πίσω από έναν ημάμι και να γίνεται μία ανάγνωση του Κουρανίου. Λίγο είπε ο Όμαρ Ιμνου Αλ-Χατάμπ, αν συγκεντρώσω τους προσευχόμενους πίσω από έναν ημάμι θα είναι καλύτερο. Στη συνέχεια αποφάσισε να τους ενώσει πίσω από τον Ουμπάι Ιμνου Κα΅π προς το συμφέρον των μουσουλμάνων και την εκτέλεση της νυχτερινής προσευχής και αυτό θα βοηθούσε στην ένωση των μουσουλμάνων. Απ' την άλλη πλευρά η αληθινή νηστεία απαιτεί να απέχει ο άνθρωπος από κάθε αναπακουή, από τις αμαρτίες, από τις αδικίες. Είναι πιθανό να νηστεύει ο άνθρωπος και να μην κερδίσει τίποτα από την νηστεία του παρά μονάχα την πείνα. Επίσης μπορεί να κάνει ο άνθρωπος προσευχές και να μην κερδίσει τίποτα παρά μονάχα τον κόποση. Ο προφήτης είπε, είναι απιθανό να μην κερδίσει ο άνθρωπος από την νηστεία του παρά μονάχα την πείνα και την δίψα και εκείνους που προσεύχεται τη νύχτα να μην κερδίσει παρά μονάχα την αγρυπνία και τον κόποση. Ο Τζάμπερ Ιμνου Αμπδουλά είπε, όταν κάνετε νηστεία να φυλάξετε την ακοή σας, την όρασή σας και την γλώσσα σας, μην βλάψετε τους υπηρέτες σας, πρέπει να έχετε ευπρέπεια και γαλήνη την ημέρα που κάνετε νηστεία. Μην είστε ίσοι την ημέρα που κάνετε νηστεία και την ημέρα που την σπάτε. Ως εκ τούτου ο μουσουλμάνος πρέπει να φροντίσει την νηστεία του και να είναι ειλικρινής προκειμένου να καρποφορήσει η νηστεία δηλαδή. Δηλαδή να έχετε ευσέβεια προς τον Αλλά, τον δόξα να έχει. Πρέπει να είναι γνωστό ότι το ευλογημένο Ραμαζάνι είναι ο μήνας της εργασίας και της κόπωσης. Η δουλειά μας κατά τη διάρκεια του μηνός αυτού δεν πρέπει να είναι λιγότερη από την δουλειά στους άλλους μήνες. Επί το πρόσχημα της κόπωσης, δηλαδή ότι είμαστε νηστεύουμε και πρέπει να, να κάνουμε λιγότερες ώρες δουλειάς. Πολλοί άνθρωποι είναι τεμπέληδες και αδρανείς και κοιμούνται περισσότερο κατά τη διάρκεια του μηνός αυτού και αυτό είναι αντίθετο μπρος τα συμφέροντα των ανθρώπων σε αυτόν τον ευλογημένο μήνα. Αυτό έρχεται σε αντίθεση με τον σκοπό για τον οποίο γίνεται εγώ έχει επιβληθεί η νηστεία, δηλαδή η ευσέβεια με σκοπό τον οποίο, για τον οποίο έχει επιβληθεί η νηστεία, δηλαδή η ευσέβεια. Δηλαδή γίνεται νηστεία για να είναι ο άνθρωπος ευσεβής και να εργάζεται περισσότερο. Ο Αλλά, εδώ ξανά και σε αυτόν είπε, ο πιστή σας έχει επιβληθεί το σιάμ, δηλαδή η νηστεία, όπως έχει επιβληθεί σε όσους σας έχουν προηγηθεί. Έτσι θα πετύχετε την ευσέβεια. Ευσέβεια δηλαδή το φόβο από τον Αλλά. Ευσέβεια δεν πρέπει να πραγματοποιηθεί με την πειλιά ή αδράνεια, αλλά με δουλειά, ειλικρίνεια και τήρηση των εντολών. Το Αλλά εδώ ξανήκει σε αυτόν. Εάν ο φόβος από τον Αλλά θεωρείται ένα από τα πιο συγκεκριμένα χαρακτηριστικά του μουσουλμάνου που κάνει νηστεία, απαιτεί από αυτόν να τηρήσει τις εντολές του Αλλά στην εργασία του για να πραγματοποιηθεί η έννοια του φόβου από τον Αλλά.
όπου στηρίζει την προσευχή, τότε ο Αλλά είναι εκείνος που επιβάλλει την τήρηση της νηστείας, της προσευχής και της εργασίας. Ο άνθρωπος που νηστεύει πρέπει να τρέφεται από τον κόπο του και να μην εξαπατήσει κανέναν και να πρέπει να κάνει τη δουλειά του με τελειότερα, δηλαδή να τελειοποιήσει το έργο του και την εργασία του. Πρέπει ο άνθρωπος να μην παραβιάσει την συμφωνία της εργασίας. Ζητώ συγχώρεση από τον Αλλά για όσα λέγονται. Εδώ ξανήκει στον Αλλά τον Παντελήμων και τη Φρεσπλαχνού. Μαρτυρώ ότι δεν υπάρχει άλλος Θεός παρά μονάχα τον Αλλά και μαρτυρώ ότι ο Μουχάμαντ είναι απεσταλμένος του. Την ειρήνη και την ευλογία του Αλλά να έχουν ο προφήτης, η συντροφή του, τα μέλη της οικογένειάς του και όλοι όσοι ακολουθούν την πορεία του με πίστη και ευσέβεια. Αδελφοί μου στο Ισλάμ, η δουλειά και η λατρεία δεν είναι αδιαχώρεστης. Η λατρεία είναι έργο και η ειλικρινής δουλειά που γίνεται για χάρη τον Αλλά, την δόξα να έχει. Σε αυτόν είναι μέρος της λατρείας. Ο Αλλά λέει στο Κουράνι να κάνετε την εργασία σας γιατί ο Αλλά, ο απεσταλμένος του και οι πιστοί παρατηρούν την εργασία σας και να ξαναγυρίσετε στον Αλλά, θα ξαναγυρίσετε στον Αλλά που είναι γνώστος το αόρατο και το ορατό, τότε ο Αλλά θα σας ενημερώσει για το τι κάνατε. Όταν μελετάτε ή όταν μελετάμε τη βιογραφία του προφήτη, την ειρήνη και την ευλογία του Αλλά να έχει, των ευγενών των συντρόφων ή ακόμα και το σύνολο της Ισλαμικής ιστορίας, ανταλαμβανόμαστε ότι ο μήνας του Ραμαζανίου είναι ο μήνας της εργασίας και της παραγωγικότητας. Επιπλέον, πολλές από τις νίκες των Μουσουλμάνων έχουν γίνει κατά το μήνα αυτό. Η μάχη του Μπάντρ που είχε γίνει την εποχή του προφήτη που κέρδισε θριαμβευτικά οι Μουσουλμάνοι. Ο Αλλά έδωσε επίσης στους Μουσουλμάνους μια θριαμβευτική νίκη από πλευρά του παρά το μικρό του αριθμό κατά την μάχη του Μπάντρ. Ο Αλλά, η δόξα ανήκει σε αυτόν, είπε ο Αλλά, σας έδωσε μια νίκη στον Μπάντρ ενώ ήσασταν ταπεινοί, έτσι φοβάστε τον Αλλά έτσι ώστε να είστε ευγνώμονες. Όταν είπατε στους πιστούς, δεν σας αρκεί να σας ενισχύσει ο Κύριός σας για να σας βοηθήσει με 3.000 αγγέλους, αλλά είναι εάν, αλλά ναι, μάλιστα, εάν είστε σταθερή και ευσεβής, ο Κύριος θα σας στείλει 5.000 εκπαιδευόμενος άγγελος ή αγγέλος ως ενίσχυση στη μάχη δηλαδή, και ο Αλλά το κάνει μόνο για να σας ανακοινώσει καλά νέα και για να καθησυχάσει τις καρδίες σας. Η νίκη μπορεί να προέλθει μόνο από τον Αλλά, τον μεγάλο και το σοφό. Κατά τη διάρκεια του μήνα του Ραμαζανίου πραγματοποιήθηκε η κατάκτηση της Μέκκας, η οποία ήταν μια μεγάλη και θριαμβευτική από τον Αλλά νίκη. Ο χάρης ο Αλλά στον απεσταλμένο του και στους πιστούς. Ταπείνωσε τους άπιστους και τους ειδωλολάτρες. Την σύγχρονη εποχή πραγματοποιήθηκε επίσης η νίκη της δεκάτης του Ραμαζανίου, στις 6 Οκτωβρίου, χάρη στην οποία ο Αλλά διευκόλυνε την Αίγυπτο ή διευκόλυνε την Αίγυπτο να ανακτήσει τα εδάφη της και την αξιοπρεπιά της. Το σύνθημα των Αιγυπτίων μαχητών ήταν «Ο Θεός ένα μεγάλος» και τηρούσαν οι μαχητές την νηστεία κατά το μήνα αυτού, τις προσευχές την νύχτα, την ανάγνωση του Κουρανίου και τις εγκάρδιες παρακλήσεις. Εκεί η εκθαμπωτική νίκη έγινε πραγματικότητα και η επιτιθέμενη
εξαφανίστηκαν για να υπερασπιστούν το έδαφος, τη θρησκεία. Δηλαδή ήταν, οι μουσουλμάνοι ήταν τότε αποφασισμένοι να υπερασπιστούν τα εδάφη τους, τη θρησκεία τους, την χώρα τους, την τιμή τους. Αυτό έχει καλό ηθικό για όποιον σκέφτεται να επιτεθεί στην Αίγυπτο. Δηλαδή, όπως σκέφτεται να κάνει εχθρική επίθεση στην Αίγυπτο, θα πρέπει να αναθεωρήσει την απόφασή του. Πρέπει να έχουμε μέσα μας το πνεύμα του Ραμαζανίου για να πραγματοποιήσουμε τις νίκες σε όλους τους τομείς της ζωής μας. Για να επιτύχουμε την νίκη, την δικαιοσύνη και την προστασία του έδαφος, την τιμή της και την αξιοπρέπεια. Έτσι ώστε η κοινωνία να ξανααποκτήσει την θέση της και το κύρος της μεταξύ των άλλων εθνών και λαών. Υποτίθεται ότι πρέπει να επιτύχει, να επιτυπηχθεί με την συγκέντρωση των τάξεων, την ενωμένη απόφαση, την ένωση γύρω από τον ίδιο στόχο, αναπτύσσοντας μεγαλύτερη προσπάθεια, δουλειά και να κάνουν οι πιστοί καλό πράξη, με καλή πράξη σε όλους τους ανθρώπους. Ο Αλλά να μας ευλογήσει το μήνες αυτό του Σαββάν δηλαδή και να μας δώσει την δυνατότητα να ανεστέψουμε το μήνα του Ραμαζανίου και να δεχτεί ο Θεός από μας τις καλές μας πράξεις. Αμήν.